Φίλες και φίλοι, γεια σας! Ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική αποτελεί ίσως μία από τις πιο παρεξηγημένες ιατρικές πράξεις στη σύγχρονη ψυχιατρική. Στο συλλογικό φαντασιακό συχνά συνδέεται με τιμωρία, με απώλεια ελευθερίας ή ακόμη και με ιστορικές πρακτικές καταστολής. Είμαι η Μαριάννα, ψυχίατρος και ψυχοθεραπεύτρια και σας καλωσορίζω και στο σημερινό βίντεο. Τώρα φίλες και φίλοι, στην κλινική πραγματικότητα της σύγχρονης ψυχιατρικής, ας μιλήσουμε για την ήπειρό μας στην Ευρώπη. Ο εγκλισμός αποτελεί κυρίως ένα εργαλείο προστασίας του ίδιου του ασθενούς αλλά και του περιβάλλοντος του. Η εμπειρία μου σε χώρες όπως η Γερμανία και συγκεκριμένα στο κρατήδιο της Βαβαρίας και η Ελβετία δείχνει ότι ο εγκλισμός δεν αποτελεί θεραπεία από μόνος του. Είναι ένα πλαίσιο όμως ασφάλειας μέσα στο οποίο μπορεί να ξεκινήσει ή να σταθεροποιηθεί μία θεραπευτική διαδικασία. Το κεντρικό ερώτημα δεν είναι αν ο εγκλισμός είναι, όπως πολλοί λένε απλοϊκά, καλός ή κακός. Το πραγματικό ερώτημα είναι πότε γίνεται ιατρικά αναγκαίος, πώς βιώνεται ψυχικά από τον ασθενή και γιατί η κοινωνία συνεχίζει να τον φοβάται. Φίλες και φίλοι, το βίντεο σήμερα είναι αναλυτικό και αγγίζει πολλές ευαίσθητες πτυχές τόσο των ψυχιατρικών ασθενών όσο και των ψυχιάτρων, των ειδικών ψυχικής υγείας που τους κουράρουν. Η ιστορία της ψυχιατρικής περιλαμβάνει περιόδους όπου ο εγκλισμός χρησιμοποιήθηκε ως κοινωνικός μηχανισμός απομάκρυνσης. Όμως, η σύγχρονη ψυχιατρική, ιδιαίτερα μετά τη δεκαετία του 1960, μετατοπίστηκε σε ένα μοντέλο αποασυλοποίησης, κοινοτικής ψυχιατρικής, δικαιωμάτων ασθενών και ελάχιστου αναγκαίου περιορισμού. Σήμερα, ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική θεωρείται έσχατο μέτρο, όχι βασική θεραπευτική στρατηγική. Από επιστημονική σκοπιά, ο εγκλισμός είναι ένα προσωρινό μέτρο ασφάλειας, ένα μέτρο σταθεροποίησης μιας οξείας ψυχικής απορρίθμισης και ένα μέσο αποφυγής μη αναστρέψιμων συνεπειών. Δεν είναι τιμωρία, δεν είναι κοινωνικός αποκλεισμός και δεν είναι θεραπεία από μόνος του. Φίλες και φίλοι, πάμε να μιλήσουμε για κλινικές καταστάσεις όπου μπορεί ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική να είναι αναγκαίος. Μία από αυτές τις περιπτώσεις είναι ένας οξύς αυτοκτονικός κίνδυνος του ανθρώπου. Όταν υπάρχει έντονη πρόθεση να βλάψει κάποιος τον εαυτό του, όταν υπάρχει σχέδιο να κάνει κακό στον εαυτό του, απώλεια ελέγχου των παρορμήσεών του, τότε η εξονοσοκομιακή ψυχιατρική φροντίδα δεν επαρκεί. Μια άλλη περίπτωση που συχνά μπορεί και ενδείκνυται ο εγκλισμός είναι τα ψυχοσικά επεισόδια όπου ο ασθενής έχει απώλεια της σχέσης του με την πραγματικότητα. Π.χ. σε παραλυρηματικές διαταραχές, όταν κάποιος έχει έναν έντονο φόβο ότι τον καταδιώκουν και όταν η συμπεριφορά του ατόμου είναι αποδιοργανωμένη. Εκεί ο ψυχιατρικός ασθενής δεν μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του. Άλλη περίπτωση είναι η σοβαρή μανία. Όταν οι παρορμήσεις είναι πολύ επικίνδυνες, η παρορμητικότητα, όταν το άτομο έχει έλλειψη σοβαρή ύπνου, για μέρες μπορεί να μην κοιμάται ή να κοιμάται ελάχιστα, όταν έχει πλήρη απώλεια της κρίσης του, τότε μπορεί να κριθεί αναγκαίος ο ψυχιατρικός εγκλισμός.
Και μια άλλη περίπτωση μπορεί να είναι η σοβαρή καταθλιπτική απορρίθμιση με ψυχωτικά στοιχεία. Εδώ λοιπόν ο εγκλισμός μπορεί να σώσει τη ζωή του ατόμου. Όσον αφορά βέβαια την ψυχική εμπειρία του ασθενούς, εδώ βρίσκεται φίλες και φίλοι το πιο σημαντικό κομμάτι που συχνά παραβλέπεται. Ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική βιώνεται συχνά από το άτομο ως απώλεια ελέγχου. Συνδέεται με αισθήματα ντροπής, φόβο και με αποπροσωποποίηση. Παράλληλα όμως μπορεί να βιωθεί και ως ανακούφιση από τα συμπτώματά του, ως μία διακοπή μιας ψυχικής καταιγίδας και ως ένα προσωρινό περιβάλλον που τον κρατά για να μην καταρρεύσει. Δηλαδή, ψυχοδυναμικά, ναι, ο ψυχιατρικός εγκλισμός μπορεί να λειτουργήσει ως holding environment για τον ασθενή. Τι είναι το holding environment? Είναι ένας χώρος όπου μειώνεται το χάος, όπου υπάρχει σταθερότητα, δομή στη λειτουργία και υπάρχει εξωτερική ρύθμιση από ανθρώπους που σε βοηθούν όταν η εσωτερική σου ρύθμιση έχει καταρρεύσει. Σε βαριά ψυχική απορρίθμιση, ο εγκλισμός μπορεί να είναι το μόνο εξωτερικό εντός εισαγωγικών νευρικό σύστημα που διαθέτει προσωρινά ο ασθενής. Γιατί υπάρχει όμως τόση προκατάληψη, θα πει κανείς, για τον ψυχιατρικό εγκλισμό? Η προκατάληψη βασίζεται σε 3 άξονες. Πρώτον, είναι το λεγόμενο ιστορικό τραύμα της ψυχιατρικής, πρακτικές παλαιότερων δεκαετιών και αιώνων που δυστυχώς δεν ήταν ενδεδειγμένες. Η συλλογική μνήμη δεν ξεχνά εύκολα. Δεύτερον, υπάρχει προκατάληψη γιατί υπάρχει ο φόβος της απώλειας της αυτονομίας. Σε μία κοινωνία όπως αυτή που ζούμε, όπου εξιδανικεύεται η αυτονομία του ανθρώπου, ο εγκλισμός βιώνεται ως απειλή της ταυτότητάς του. Και επίσης, δυστυχώς, τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, τα μίντια όπως και πολιτισμικές αφηγήσεις έχουν δημιουργήσει μεγάλη προκατάληψη για τον εγκλισμό. Η ψυχιατρική κλινική πράξη συχνά παρουσιάζεται δυστυχώς ως ένας χώρος βίας ή ελέγχου. Πάμε να δούμε τώρα τη διαφορά μεταξύ θεωρίας και κλινικής πραγματικότητας. Στην πράξη τώρα, και αυτό το γνωρίζουμε εμείς οι ψυχίατροι, σε σύγχρονες δομές ψυχιατρικές, ο στόχος είναι η ελάχιστη διάρκεια του εγκλισμού στην κλινική. Στόχος είναι η συνεργασία του ασθενούς και η επανένταξή του στην κοινωνία. Τώρα, ο εγκλισμός δεν είναι από μόνος του θεραπεία, αλλά είναι ένα παράθυρο για θεραπεία. Ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική δεν θεραπεύει από μόνος του, αλλά δημιουργεί το περιβάλλον, το χώρο για να ξεκινήσει η θεραπεία. Να σας πω εδώ και ένα παράδοξο. Πολλοί ψυχιατρικοί ασθενείς, μετά από την κρίση που βιώνουν, αναγνωρίζουν στο τέλος και λένε «Δεν ήθελα να μπω στην κλινική, μπήκα παρά τη θέλησή μου, αλλά τότε δεν μπορούσα να σωθώ αλλιώς». Φίλες και φίλοι, πριν συνεχίσουμε, θέλω να τονίσω. Η ψυχική ασθένεια, διαταραχή, δεν είναι ηθική αποτυχία. Και ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική δεν είναι κοινωνική αποτυχία. Είναι σε ορισμένες στιγμές ιατρική αναγκαιότητα. Ο τρόπος που μία κοινωνία αντιμετωπίζει τον ψυχιατρικό εγκλισμό δείχνει πόσο ώριμα αντιμετωπίζει την ανθρώπινη ευαλωτότητα. Ο στόχος της σύγχρονης ψυχιατρικής δεν είναι να περιορίζει, είναι να επαναφέρει. Ο εγκλισμός λοιπόν, όταν χρησιμοποιείται σωστά, δεν είναι το τέλος της ελευθερίας. Είναι συχνά
η αρχή της επιστροφής σε αυτήν. Τώρα, φίλες και φίλοι, σώζει ζωές πολλές φορές ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική. Όχι όπως τον δείχνουν σε ταινίες. Όχι όπως τον φοβόμαστε κοινωνικά. Αλλά όπως είναι στην καθημερινή κλινική πράξη. Ο εγκλισμός είναι ένα πλαίσιο ασφάλειας. Είναι ένα χρονικό διάστημα όπου ανάλογα με το νομοθετικό πλαίσιο της κάθε χώρας, εγώ μπορώ να μιλήσω από την εμπειρία μου στην Ευρώπη, σε Ελβετία και σε Γερμανία, το οποίο και νομίζω δεν διαφέρει πάρα πολύ μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ειδικά ο τρόπος αντιμετώπισης. Ο άνθρωπος αυτό το χρονικό διάστημα προστατεύεται όταν ο ίδιος δεν μπορεί να προστατεύσει τον εαυτό του. Δεν σημαίνει ότι εντός εισαγωγικών είναι τρελός. Δεν σημαίνει ότι εντός εισαγωγικών τελείωσε η ζωή του. Και δεν σημαίνει ότι χάνει τον έλεγχο για πάντα. Σημαίνει όμως ότι το διάστημα που χρειάζεσαι εγκλισμό σε ψυχιατρική κλινική, όταν δεν είσαι σε θέση να συνενέσεις γι' αυτόν και κινδυνεύεις εσύ, μπορεί ενίοτε και οι άλλοι λόγω της ψυχικής σου απορρίθμισης, ότι εκείνη τη στιγμή το νευρικό σύστημα, η ψυχική λειτουργία, η πραγματικότητα, η σχέση με την πραγματικότητα έχουν απορριθμιστεί και χρειάζεται παρέμβαση εξωτερική για τη σταθερότητα. Φυσικά ο εγκλισμός, όπως είπαμε, εφαρμόζεται σε συγκεκριμένες καταστάσεις. Πρέπει να υπάρχει σοβαρός κίνδυνος για το άτομο ή για τους γύρω του. Όχι απλώς δυσκολίες που αντιμετωπίζει κάποιος ή βρίσκεται σε κάποια θλίψη ή έχει πολύ άγχος. Δεν είναι τώρα θέμα θέλησης, δεν είναι θέμα χαρακτήρα όταν θα γίνει ο εγκλισμός, δεν εξαρτάται από το χαρακτήρα σου. Είναι θέμα επιβίωσης, γίνεται για να σε προστατεύσει. Τώρα, πάμε παρακάτω. Ο εγκλισμός, φίλες και φίλοι, δεν σημαίνει ότι ένας άνθρωπος είναι χαμένος. Σημαίνει ότι πέρασε μία κρίση, όπως περνάει η κρίση και το σώμα μας και μπορεί να μπούμε στην εντατική. Ούτε στην εντατική μπαίνει συνήθως έχοντας τη δυνατότητα να συνενέσεις. Εντάξει. Τώρα, ο τρόπος που βλέπουμε τον εγκλισμό δείχνει δυστυχώς ότι πολλοί άνθρωποι φοβούνται την ανθρώπινη ευαλωτότητα. Φίλες και φίλοι, εδώ θέλω να το τονίσω. Η ψυχιατρική δεν υπάρχει για να περιορίζει ανθρώπους. Υπάρχει για να τους φέρνει πίσω. Και μερικές φορές η προστασία είναι το πρώτο βήμα προς την ελευθερία. Θέλω τώρα να φύγουμε από το αμιγώς ψυχιατρικό επίπεδο και να πάμε στο ευρύτερο ψυχικό επίπεδο. Γιατί, φίλες και φίλοι, ο εγκλισμός δεν βιώνεται από το άτομο και τους γύρω του μόνο ως ιατρικό γεγονός. Βιώνεται ως υπαρξιακό γεγονός. Στο ασυνείδητο, ο εγκλισμός μπορεί να συμβολίζει εγκατάλειψη, τιμωρία, απόρριψη, έλεγχο από κάποιους εντός εισαγωγικών παντοδύναμους άλλους. Και πολλές φορές ο ασθενής δεν αντιδρά στην πραγματική κλινική κατάσταση, στο εδώ και τώρα. Αντιδρά λόγω παλαιών εσωτερικών του εμπειριών και τραυμάτων. Φίλες και φίλοι, ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική σχεδόν πάντα φέρνει αυτό που λέμε παλινδρόμηση. Δηλαδή, ο άνθρωπος επιστρέφει σε πιο πρώιμους τρόπους ψυχικής λειτουργίας. Μπορεί να εμφανιστεί εξάρτηση από άλλα άτομα μέσα στην κλινική, φόβος εγκατάλειψης, ανάγκη για προστασία και έντονη ανάγκη για έλεγχο. Αυτό δεν είναι αποτυχία, είναι μηχανισμός επιβίωσης. Ο ψυχίατρος, λοιπόν, δεν είναι ποτέ απλά ένας ακόμη γιατρός εκείνη τη στιγμή για τον ασθενή. Μπορεί συμβολικά να υπάρχει, να τον βιώνει ο ασθενής ως μητέρα, πατέρα, αρχή, κριτή, σωτήρα ή διώκτη. Μπορεί ο ασθενής να νιώθει
ο γιατρός με σώζει ή να λέει ο γιατρός με καταστρέφει. Και πολλές φορές να τα βιώνει και τα δύο ταυτόχρονα μαζί. Υπάρχει όμως και η αντιμεταβίβαση. Δηλαδή, αυτά που μπορεί να νιώσει ο ψυχίατρος στην επαφή του με τον ασθενή που βρίσκεται σε εγκλισμό. Μπορεί να νιώσει υπερπροστατευτικότητα, θυμό, κόπωση και μία έντονη ανάγκη να σώσει τον ασθενή. Εδώ χρειάζεται μεγάλη επίγνωση, γιατί αλλιώς μπορεί να χαθεί η θεραπευτική ισορροπία. Ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική αγγίζει την ταυτότητα. Πολλοί ασθενείς σκέφτονται, άρα είμαι αδύναμος και είμαι εδώ. Είμαι επικίνδυνος, είμαι αποτυχημένος. Αυτό είναι ψυχικά βαρύτερο για να το κουβαλήσεις από τον ίδιο τον εγκλισμό. Επίσης εμφανίζεται στους ασθενείς πολύ συχνά θυμός και είναι φυσιολογικός. Γιατί ο εγκλισμός βιώνεται σαν απώλεια ελέγχου της ζωής σου, απώλεια της αυτονομίας σου και η απώλεια ελέγχου γεννά στους ανθρώπους θυμό. Μερικές φορές τώρα ο εγκλισμός λειτουργεί σαν ένα διάλειμμα, σαν μια διακοπή επικείμενης καταστροφής, σαν ένα stop. Πάρε μια ανάσα, σταθεροποιήσου. Αυτό δεν είναι αποτυχία, είναι ένα restart, μία ψυχική επανεκκίνηση. Εδώ δεν πρέπει να παραβλέψουμε όμως, φίλες και φίλοι, ότι και ο εγκλισμός είναι ένα θέμα το οποίο αγγίζει βαθιά θέματα εξουσίας. Κάποιοι ασθενείς υποτάσσονται πλήρως απέναντι στους φροντιστές τους, χωρίς να τους το ζητούν. Άλλοι αντιδρούν εντονότατα. Και τα δύο, εμείς γνωρίζουμε που έχουμε δουλέψει σε τέτοιες κλινικές, είναι τρόποι ψυχικής επιβίωσης και χρειάζονται λεπτούς χειρισμούς. Δεν γίνονται σκόπιμα από το άτομο. Πολλοί μιλούν για το λεγόμενο τραύμα του εγκλισμού. Μερικές φορές, δυστυχώς, ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική μπορεί να είναι τραυματικός. Ξέρετε πότε? Ειδικότερα αν δεν εξηγηθεί σωστά στο άτομο, αν δεν υπάρχει σχέση εμπιστοσύνης και αν υπάρχει στίγμα στην κοινωνία. Γι' αυτό ο τρόπος που θα επικοινωνηθεί μέσα στις δυνατότητες που μπορεί εκείνη τη στιγμή με την αντιληπτική του ικανότητα να το βιώσει ο ασθενής ή τουλάχιστον σε συναισθηματικό επίπεδο, να του δώσεις την αίσθηση ασφάλειας όσο γίνεται χωρίς να τον κρίνεις, είναι πάρα πολύ κρίσιμη. Ο σωστός τρόπος επικοινωνίας. Θέλω να πάμε τώρα, αναφέροντας τον εγκλισμό ως πιθανή τραυματική εμπειρία αν γίνουν λάθη στην επικοινώνηση και αν υπάρχουν πολλά κοινωνικά στερεότυπα, να πάμε ένα επίπεδο πιο βαθιά. Μπορεί σε κάποιους ανθρώπους που έχουν πρώιμες τραυματικές εμπειρίες στη ζωή τους, ο εγκλισμός να είναι και άθελα βέβαια μία επανενεργοποίηση πρώιμου ψυχικού τραύματος. Αυτό συμβαίνει ειδικότερα σε ασθενείς οι οποίοι έχουν ένα ιστορικό στη ζωή τους ασταθούς φροντίδας, έχουν μία απρόβλεπτη μητρική παρουσία στη ζωή τους ως παιδιά, ως μωρά και έχουν βιώσει συναισθηματική εγκατάλειψη. Εκεί λοιπόν η εισαγωγή στην ψυχιατρική κλινική μπορεί να βιωθεί από το άτομο ως «με εγκατέλειψαν, με πέταξαν, δεν με θέλει κανείς». Ακόμη και αν η πραγματικότητα είναι θεραπευτική. Για κάποιους άλλους, ο εγκλισμός βιώνεται ως κατάρρευση της ταυτότητάς τους. Ειδικά σε ανθρώπους που έχουν υψηλή λειτουργικότητα, υψηλές επιδόσεις και ένα πολύ έντονο ιδανικό του εγώ τους, δηλαδή του εαυτού τους. Ο εγκλισμός εκεί μπορεί να βιωθεί ως κατέρευσα. Δεν είμαι πια αυτή που ήμουν, είμαι αδύναμη. Αυτό, φίλες και φίλοι, πονάει βαθιά. Πολλοί ασθενείς δεν φοβούνται την ψυχιατρική κλινική. Φοβούνται μήπως χάσουν τον εαυτό τους. Γιατί ο εγκλισμός φέρνει τον άνθρωπο αντιμέτωπο
με την εύθραυστη φύση του νου. Αυτό είναι υπαρξιακά τρομακτικό. Ο ψυχιατρικός θάλαμος τώρα είναι ένας μικρόκοσμος σχέσεων. Μέσα στην κλινική δημιουργείται ένας μικρός κόσμος, μία μικρή κοινωνία, με συμμαχίες, αντιπαλότητες, εξαρτήσεις, σιωπηλές ιεραρχίες. Αυτά όλα είναι ψυχικά σημαντικά. Έχουμε και ένα άλλο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό κατά τον εγκλισμό, ότι ο χρόνος μέσα στην κλινική αλλάζει η αντίληψη του χρόνου. Για κάποιους ασθενείς ο χρόνος παγώνει, για άλλους επιβραδύνεται, ενώ για άλλους γίνεται χαοτικός. Αυτό μπορεί να γίνει ψυχικά αποδιοργανωτικό. Το σώμα αλλάζει. Αλλάζει ο ύπνος, η όρεξη, η κινητικότητα. Και το σώμα κουβαλά και αυτό το ψυχικό φορτίο. Για κάποιους ανθρώπους όμως, φίλες και φίλοι, μπορεί να γίνει ο εγκλισμός ένα turning point, ένα σημείο καμπής. Ένα σημείο όπου όσο αρχίζουν να ισορροπούν μέσα στην κλινική να πούν «δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι στη ζωή μου» και ξεκινά αλλαγή. Μπορεί να κατανοήσουν ότι έχουν μια χρόνια νόσο και όπου πρέπει να κάνουν συστηματική ψυχιατρική θεραπεία εξωνοσοκομιακή, να παίρνουν συστηματικά τα φάρμακά τους, να μην χρειάζεται να κάνουν χρήση ουσιών γιατί μπορεί να τους οδηγήσει σε παρόμοιες καταστάσεις ως αποτέλεσμα μιας ψύχωσης επικίνδυνης συμπεριφοράς. Τώρα, οπότε υπάρχει τώρα ένας άλλος παράγοντας εξίσου άσχημος που είναι το στίγμα. Αυτό πονάει πολύ περισσότερο από τον εγκλισμό. Είναι ο φόβος του τι θα πουν οι άλλοι. Αυτός ο φόβος είναι τεράστιος. Φίλες και φίλοι, θέλω να μπούμε τώρα και σε κάτι πολύ σημαντικό. Ο εγκλισμός σε ψυχιατρική κλινική δεν είναι ποτέ μόνο ατομικό γεγονός. Εντάξει, είναι ένα οικογενειακό γεγονός, ένα κοινωνικό γεγονός, ένα συστημικό γεγονός. Όταν ένας άνθρωπος μπαίνει παρά τη θέλησή του σε ψυχιατρική κλινική ή επειδή δεν μπορεί να κατανοήσει τι σημαίνει να μπω σε ψυχιατρική κλινική, να συνενέσει δηλαδή, μπαίνει μαζί του συμβολικά όλο το οικογενειακό του σύστημα. Οι φόβοι, οι ενοχές, οι σιωπές, τα μυστικά. Όλα ενεργοποιούνται. Η οικογένεια συχνά βιώνει σοκ, ντροπή, ανακούφιση, ενοχή, φόβο και πολλές φορές όλα αυτά τα συναισθήματα μαζί. Πολύ συχνά ακούμε συγγενείς να λένε «Μα μήπως φταίμε εμείς». Αυτό μπορεί να είναι εν μέρει ρεαλιστικό ή και καθόλου. Αλλά ψυχικά είναι αληθινό. Δυστυχώς, φίλες και φίλοι, το στίγμα, όπως προείπα, παραμένει ισχυρό. Παρότι μιλάμε για ψυχική υγεία πολύ περισσότερο από πριν σήμερα, δυστυχώς ακόμη και στις ευρωπαϊκές χώρες σήμερα ο εγκλισμός ακόμη συνδέεται με φόβο και άγνοια. Οι σύγχρονες κλινικές, φίλες και φίλοι, ψυχιατρικές δεν είναι πλέον άσυλα. Δεν είναι χώροι τιμωρίας και δεν είναι χώροι όπου απομονώνουμε τους ασθενείς χωρίς να τους φροντίζουμε. Είναι χώροι σταθεροποίησης. Η σχέση με τους θεραπευτές των ασθενών είναι ιδιαίτερα σημαντική, νευραλγικής σημασίας. Η σχέση με την ομάδα είναι από μόνη της θεραπευτική. Το να νιώσει ο ασθενής μας ασφάλεια, συνέπεια, προβλεψιμότητα, ότι το περιβάλλον δεν είναι χαοτικό. Όλα αυτά μπορούν να δράσουν στην πορεία του εγκλισμού θεραπευτικά. Και πάρα πολύ συχνά οι ασθενείς έπειτα από λίγες μέρες ή εβδομάδες υπογράφουν μόνοι τους ότι μένουν στην κλινική με τη συνένεσή τους, γιατί καταλαβαίνουν ότι τους κάνει καλό. Οι άνθρωποι τώρα στην αρχή φοβούνται. Θα με κρατήσουν εδώ για καιρό, θα χάσω τον έλεγχο, θα με χαρακτηρίσουν κάπως. Αυτή η φόβη είναι πραγματική. Τώρα, φίλες και φίλοι, ο εγκλισμός δεν είναι αποτυχία, το επαναλαμβάνω. Είναι πολλές φορές μία παύση.
Μέσα στην παύση μερικές φορές γεννιέται νέα αρχή. Συνεχίζουμε. Θα ήθελα να μιλήσω τώρα ως ψυχίατρος. Όταν εργάζεται κανείς μέσα σε ένα ψυχιατρικό περιβάλλον, όπου υπάρχουν ασθενείς σε οξεία φάση της νόσου, σε ιδιαίτερη απορρίθμιση, σε κρίση, πολύ γρήγορα συνειδητοποιεί αυτός ο ειδικός ψυχικής υγείας ότι ο εγκλισμός δεν αφορά μόνο τη διάγνωση ή την ψυχική διαταραχή, αλλά αγγίζει βαθιά την ίδια ανθρώπινη κατάσταση. Ο ψυχίατρος τι κάνει? Βλέπει καθημερινά ότι η γραμμή ανάμεσα στη λειτουργικότητα και στην απορρίθμιση είναι πολύ πιο λεπτή από όσο θέλουμε να πιστεύουμε ως κοινωνίες. Και αυτό δημιουργεί μία βαθιά υπαρξιακή ταπεινότητα απέναντι στην ανθρώπινη ψυχή. Σταδιακά γίνεται σαφές ότι η ψυχική αποδιοργάνωση δεν είναι κάτι εντός εισαγωγικών εξωτικό ή μακρινό, αλλά μία πιθανότητα που υπάρχει μέσα σε κάθε άνθρωπο και σε σένα που μ' ακούς αυτή τη στιγμή και μπορεί να λες σε μένα αυτό δεν θα τύχει ποτέ. Σε κάθε άνθρωπο όταν υπερφορτωθεί ψυχικά, βιολογικά ή τραυματικά. Αυτό αλλάζει ριζικά τον τρόπο με τον οποίο βλέπει κανείς τους ασθενείς. Η ίδια εμπειρία, εννοώ το να έχεις ασθενείς που να τους περιποιείσαι, να τους κουράρεις μέσα σε ψυχιατρική κλινική, όχι μόνο να έχεις γνώσεις από βιβλία, να έχεις την εμπειρία αυτή της καθημερινής επαφής με τέτοιους ασθενείς σε κλειστά τμήματα κλινικών, τότε αλλάζει ο τρόπος που τους βλέπεις, γιατί πάβεις να τους βλέπεις ως άλλους, αρχίζεις να τους βλέπεις ως ανθρώπους, συνανθρώπους σου, που έφτασαν σε ένα σημείο όπου το σύστημα αυτορύθμισης, ψυχικής αυτορύθμισης, κατέρευσε. Ένα από τα πιο βαθιά μαθήματα που παίρνει ένας ψυχίατρος είναι ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι που είναι μόνιμα δυνατοί εντός εισαγωγικών και άλλοι που είναι μόνιμα εντός εισαγωγικών πάλι αδύναμοι. Αντίθετα, υπάρχουν άνθρωποι που βρίσκονται σε διαφορετικά σημεία του ψυχικού φάσματος ανάλογα με τη φάση ζωής, το τραύμα, τη βιολογία και το περιβάλλον που βρίσκονται. Ο ψυχιατρικός εγκλισμός αφορά συχνά ανθρώπους που πριν από λίγο καιρό λειτουργούσαν άριστα κοινωνικά, επαγγελματικά και οικογενειακά. Και αυτό διαλύει, φίλες και φίλοι, τον κοινωνικό μύθο ότι η ψυχική απορρίθμιση αφορά μόνο τους ευάλωτους ή τους μη λειτουργικούς, όλα εντός εισαγωγικών ανθρώπους. Στην ψυχοδυναμική σκέψη, το θεραπευτικό περιβάλλον είναι αυτό που είπαμε το holding environment, δηλαδή ένας χώρος όπου ο άνθρωπος μπορεί προσωρινά να ακουμπήσει την αποδιοργάνωσή του χωρίς να καταρρεύσει ολοκληρωτικά. Ο εγκλισμός λοιπόν, όταν γίνεται σωστά, δημιουργεί ένα πλαίσιο που περιορίζονται τα εξωτερικά ερεθίσματα προσωρινά για το άτομο και οι απαιτήσεις του περιβάλλοντος, επιτρέποντας το νευρικό σύστημα του ασθενούς μας να επαναρρυθμιστεί. Δεν πρόκειται για απομόνωση με τιμωρητικό χαρακτήρα, αλλά για ένα προσωρινό ψυχικό καταφύγιο, όπου ο άνθρωπος μπορεί να επανασυνδεθεί με βασικές λειτουργίες όπως ο σταθερός ύπνος, η σύτηση, η συναισθηματική σταθερότητα και η αίσθηση πραγματικότητας. Ένα από τα πιο συχνά επαναλαμβανόμενα και βαριά συναισθήματα που βιώνουν οι ασθενείς κατά τον εγκλισμό είναι η ντροπή, φίλες και φίλοι. Πάμε να το εξηγήσουμε. Η ντροπή δεν αφορά μόνο το γεγονός της νοσηλείας, αλλά συχνά αφορά βαθύτερα σχήματα αυτοαξίας, αυτοεκτίμησης και φόβου απόρριψης. Ο ψυχίατρος τι κάνει? Ο ψυχίατρος μαθαίνει ότι η διαχείριση της ντροπής είναι πολλές φορές πιο σημαντική από τη διαχείριση των συμπτωμάτων της ψυχικής διαταραχής.
γιατί η ντροπή μπορεί να εμποδίσει την εμπιστοσύνη του ασθενούς, τη συνεργασία του και τελικά όλη του τη θεραπευτική εξέλιξη. Ένα ενδιαφέρον φαινόμενο που παρατηρείται επίσης είναι η αλλαγή, όπως είπαμε, της αντίληψης του χρόνου στην ψυχιατρική νοσηλεία. Για πολλούς ασθενείς ο χρόνος στην κλινική γίνεται πιο αργός, πιο εσωτερικός, κάτι που αρχικά βιώνεται ως βασανιστικό, αλλά συχνά αργότερα λειτουργεί θεραπευτικά. Αυτό συμβαίνει γιατί ο άνθρωπος απομακρύνεται από το συνεχή εξωτερικό ρυθμό και έρχεται αντιμέτωπος με εσωτερικές διεργασίες που στη φυσιολογική ζωή μέχρι τώρα απέφευγε. Ένα ακόμη πολύ δύσκολο αλλά και πιο θεραπευτικό σημείο είναι η στιγμή που ο άνθρωπος αρχίζει να αναρωτιέται ποιος είναι πέρα από τους ρόλους που είχε ως τώρα στη ζωή του, πέρα από τα επιτεύγματά του και την κοινωνική του ταυτότητα. Αυτή η φάση μπορεί να είναι για τον ασθενή υπαρξιακά επώδυνη, αλλά συχνά αποτελεί τη βάση για μια πιο αυθεντική αναδόμηση του εαυτού. Οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας μαθαίνουν ότι η ψυχική σταθερότητα δεν είναι μόνιμη κατάσταση, αλλά μια δυναμική ισορροπία. Μαθαίνουν επίσης ότι η θεραπεία δεν είναι μόνο φαρμακολογία ή τεχνικές προσέγγισης, αλλά μια βαθιά, αληθινή, ανθρώπινη παρουσία στο πλευρό του ασθενούς και η αντοχή στο συναίσθημα του άλλου. Η έξοδος, φίλες και φίλοι, από μία περίοδο ψυχιατρικού εγκλισμού δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος επιστρέφει αμέσως στο προηγούμενο σημείο, αλλά συχνά σημαίνει ότι επιστρέφει με διαφορετική σχέση με τον εαυτό του, με μεγαλύτερη επίγνωση των ορίων του και με διαφορετική σχέση με την ευαλωτότητα. Η ψυχιατρική νοσηλεία, όταν γίνεται σωστά, δεν είναι μόνο μία ιατρική πράξη, αλλά μία υπαρξιακή εμπειρία που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που ο άνθρωπος σχετίζεται με τον εαυτό του, με τους άλλους και με την ίδια την έννοια της ανθρώπινης ευθραυστότητας. Ένας από τους βασικότερους λόγους που ο εγκλισμός προκαλεί τον έντονο φόβο είναι η πολιτισμική εικόνα που έχει δημιουργηθεί γύρω από την ψυχιατρική εδώ και δεκαετίες. Πάμε λοιπόν να αποστιγματοποιήσουμε όχι μόνο τον ψυχιατρικό ασθενή, αλλά και την ίδια την ψυχιατρική. Σε πολλές γενιές ανθρώπων τώρα, αγαπημένες και αγαπημένοι, η ψυχιατρική συνδέθηκε με τιμωρία, με έλεγχο, με στέρηση ελευθερίας και κοινωνικό αποκλεισμό. Και αυτή η συλλογική μνήμη μεταφέρεται ασυνείδητα από γενιά σε γενιά. Ακόμη και σε σύγχρονα συστήματα υγείας, όπου η ψυχιατρική ως μια υπέροχη επιστήμη κατά τη γνώμη μου λειτουργεί θεραπευτικά και προστατευτικά, ο φόβος παραμένει, γιατί αγγίζει τον πιο βαθύ υπαρξιακό φόβο του ανθρώπου, που είναι η απώλεια ελέγχου πάνω στον ίδιο του τον εαυτό. Αυτό φοβούνται. Δεν φοβούνται ούτε την ψυχιατρική ούτε τον ψυχίατρο. Είναι προβολές αυτά. Οι άνθρωποι που είναι ιδιαίτερα απορριπτικοί με τους ψυχιάτρους, ακόμη και με τον εγκλισμό σε ψυχιατρική κλινική, φοβούνται πάρα πολύ την απώλεια ελέγχου πάνω στον εαυτό τους. Και δεν μιλώ για ασθενείς απαραίτητα. Μιλώ για τους ανθρώπους που συχνά είναι εντελώς αρνητικοί. Και δυστυχώς ανάμεσα σε αυτούς υπάρχουν και άτομα που είναι ειδικοί ψυχικής υγείας. Αλλά είναι μια πολύ μεγάλη μειοψηφία και δεν είναι άτομα που δουλεύουν καθημερινά στην ιατρική πράξη, στην κλινική πράξη. Δεν είναι άτομα που είναι μέσα στη δουλειά. Απ' έξω παρατηρούν και κρίνουν. Λοιπόν, το στίγμα τώρα γύρω από την ψυχική ασθένεια λειτουργεί συχνά ως μηχανισμός άμυνας της κοινωνίας. Όταν μια κοινωνία στιγματίζει την ψυχική νόσο, ουσιαστικά δημιουργεί, ακούστε, μια ψευδαίσθηση ότι αυτό συμβαίνει στους άλλους και όχι σε εμάς. Αυτό προστατεύει προσωρινά το άτομο από το άγχος της δικής του ευαλωτότητας, αλλά ταυτόχρονα δημιουργεί τεράστια εμπόδια για όσους χρειάζονται βοήθεια ψυχιατρική,
γιατί τους κάνει να ντρέπονται να ζητήσουν υποστήριξη. Σε πολλές περιπτώσεις, φίλες και φίλοι, το μεγαλύτερο στίγμα δεν προέρχεται από την κοινωνία, αλλά από την ίδια την οικογένεια. Ο φόβος της έκθεσης, ο φόβος του τι θα πει ο κόσμος και η αίσθηση αποτυχίας ως οικογενειακό σύστημα, αν ένα μέλος σου μπει σε κλινική, για εγκλισμό μιλούμε, δημιουργούν πίεση στο άτομο να κρύψει τα συμπτώματά του ή να καθυστερήσει την αναζήτηση βοήθειας. Αυτό συχνά οδηγεί δυστυχώς σε καθυστερημένη ψυχιατρική παρέμβαση και μπορεί να επιδεινώσει την πορεία της νόσου. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν φοβούνται ούτε την ψυχιατρική διαταραχή, ούτε τη διάγνωση, αλλά φοβούνται την απώλεια ταυτότητας. Φοβούνται ότι θα πάψουν να είναι ο εαυτός τους, ότι θα αλλάξει η προσωπικότητά τους, ότι θα χάσουν τις σχέσεις ή τη θέση τους στον κόσμο. Αυτοί οι φόβοι, φίλες και φίλοι, είναι βαθιά υπαρξιακοί και συχνά δεν εκφράζονται ανοιχτά, αλλά εμφανίζονται ως αντίσταση στη θεραπεία. Και θα μιλήσω αναλυτικά σε επόμενο βίντεο για αυτό τον όρο. Η σύγχρονη ψυχιατρική έχει απομακρυνθεί πάρα πολύ από τα παλιά μοντέλα ιδρυματοποίησης. Στόχος πλέον είναι η βραχία νοσηλεία, όσο πιο σύντομη γίνεται στην κλινική, η σταθεροποίηση και η επανένταξη στην καθημερινότητα. Στην Ελβετία, όπου εργάζομαι, υπάρχουν οι κλινικές ημέρας, όπου έχουν αντικαταστήσει σε μεγάλο βαθμό τις νοσηλείες στην κλινική, όπου πηγαίνει το άτομο σαν να πηγαίνει στη δουλειά του. Έχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, πηγαίνει το πρωί στην κλινική και γυρνάει το μεσημέρι, το απόγευμα στο σπίτι του, όσο καιρό διαρκεί η νοσηλεία στην κλινική ημέρας. Τώρα, οι περισσότερες νοσηλείες λοιπόν είναι περιορισμένης διάρκειας και έχουν ως βασικό στόχο την προστασία του ατόμου. Ο εγκλισμός γίνεται για να τον προστατεύσεις σε μια οξεία φάση της νόσου και όχι την απομάκρυνσή του από την κοινωνία. Το παράδοξο όμως είναι ότι πολλοί ασθενείς, ξέρετε τι γίνεται μετά την έξοδό τους από την κλινική, περιγράφουν ότι ένιωσαν για πρώτη φορά ασφάλεια. Όχι επειδή ήθελαν να μείνουν εκεί, αλλά επειδή ένιωσαν ότι κάποιος κρατά το πλαίσιο όταν οι ίδιοι δεν μπορούσαν. Αυτό είναι δύσκολο να το καταλάβει κάποιος ο οποίος δεν έχει περάσει από τέτοια εμπειρία. Η επιστροφή τώρα στην κοινωνία μετά τον εγκλισμό. Όπως είπαμε, πάρα πολύ συχνά η επιστροφή γίνεται αφού το ασθενής για ένα διάστημα έχει μείνει με τη θέλησή του στην κλινική. Η επανένταξη είναι συχνά πιο δύσκολη από την ίδια την νοσηλεία, γιατί το άτομο πρέπει να διαχειριστεί ξανά ευθύνες, ρόλους και κοινωνικές προσδοκίες, ενώ ταυτόχρονα επεξεργάζεται την εμπειρία που πέρασε. Φίλες και φίλοι, είναι απαραίτητη η μείωση του στίγματος απέναντι στην ψυχιατρική νόσο και τον εγκλισμό. Αυτό γίνεται μόνο μέσα από την εκπαίδευση, από τη δημόσια συζήτηση και την παρουσία επαγγελματιών ψυχικής υγείας που μιλούν όχι μόνο ανοιχτά, αλλά και υπεύθυνα για την ψυχική υγεία. Να θυμάστε, η ψυχιατρική νοσηλεία δεν είναι αποτυχία. Είναι μια ιατρική και ανθρώπινη παρέμβαση όταν το σύστημα αυτορύθμισης του ανθρώπου έχει προσωρινά καταρρεύσει. Όσο περισσότερο μπορούμε να μιλάμε γι' αυτό χωρίς φόβο και στίγμα, τόσο περισσότεροι άνθρωποι θα ζητούν ψυχιατρική βοήθεια νωρίς, πριν φτάσουν σε κρίση. Τώρα, φίλες και φίλοι, η ψυχική καλύτερα κρίση δεν είναι το τέλος της ιστορίας ενός ανθρώπου. Για πολλούς ανθρώπους είναι η στιγμή που αρχίζουν να ζουν πιο αληθινά, πιο συνειδητά και με βαθύτερη επαφή με τον εαυτό τους. Η ψυχική ανθεκτικότητα δεν σημαίνει ότι δεν σπάς ποτέ. Σημαίνει ότι αν σπάσεις, αν τύχει και σπάσεις, μπορείς να ξαναχτιστείς ψυχικά. Πολλοί άνθρωποι μετά από μια σοβαρή ψυχική κρίση αναπτύσσουν μεγαλύτερη ενσυναίσθηση, μεγαλύτερη ψυχική αντοχή, βαθύτερη κατανόηση των άλλων,
τον άλλον και μεγαλύτερη ανοχή στην αβεβαιότητα. Αν υπάρχει κάτι που θέλω να θυμάσαι από αυτό το βίντεο, είναι ότι η ανάρρωση δεν είναι να γίνει κάποιος ξανά αυτός που ήταν. Είναι να γίνει αυτός που είναι, χωρίς τα στρώματα άμυνας που τον κράταγαν όρθιο, αλλά τον έπνιγαν. Η ψυχική ανάρρωση, φίλες και φίλοι, και μετά από τον εγκλισμό στην ψυχιατρική κλινική, δεν είναι γραμμική, δεν είναι απαραίτητα όμορφη και δεν είναι Instagram healing. Είναι μέρες που θα πονάει κάποιος, που θα θυμώνει, μέρες που μπορεί να πει δεν αντέχω άλλο. Και όμως, κάπου εκεί, με τη σταθερή εξονοσοκομιακή ψυχιατρική φροντίδα, μπορεί κάποιος, χωρίς να το καταλάβει άμεσα, να αρχίσει να αντέχει πράγματα που πριν τον διέλυαν. Όχι γιατί η ζωή έγινε πιο εύκολη, οι εξωτερικές συνθήκες, αλλά γιατί ο ίδιος ο άνθρωπος είναι σε καλύτερη επαφή με τον εαυτό του. Όλοι εσείς και αν ανάμεσα σε αυτούς που μ' ακούτε υπάρχουν άτομα που έτυχε να περάσετε αυτή την εμπειρία του εγκλισμού, είτε εσείς είτε κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο, είτε γνωστό σας, να θυμάστε κάτι, το να χρειαστεί κάποιος βοήθεια δεν τον κάνει αδύναμο. Τον κάνει άνθρωπο που τόλμησε να μην χαθεί μέσα στον πόνο του. Αυτό είναι ίσως η πιο βαθιά μορφή ψυχικής δύναμης που υπάρχει. Μπορείτε στα σχόλια να μου πείτε την άποψή σας, ερωτήματα, παρατηρήσεις. Επίσης, όποιος ενδιαφέρεται για ένα χώρο στον οποίο θα γίνονται διάφορα βίντεο η κατανόησης της κατάθλιψης, μπορεί να συμμετέχει στο χώρο των μελών, όπου κάθε Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο βαθύτερης κατανόησης της κατάθλιψης. Γεια σας.